Από σήμερα και μπρος θα έχουμε καινούριο μασκότ εδώ πέρα, το Monstro, που τον λατρέψατε πριν μερικές μέρες. Πραγματικά τα like που πήρε όταν βρέθηκε, δεν έχω πάρει ποτέ εγώ τόσες κατηγές, δηλαδή πλάκα με κάνετε, δεν τρέπεστε λίγο? Τι να πω, θα βγάλω κι εγώ τρίκο. Δεν παίζει, όχι εντάξει, είναι πανέμορφος, είναι κουκλός, σαν το φετικό του, και έχω μια πολύ καλή έκπληξη για σας. Αυτό εδώ το σκυλάκι είναι ακριβώς από Monstro, και αυτό πιτμπουλάκι δίνεται πρόσθετη θυσία, οπότε κοινωνήστε μαζί μου αν θελήσετε να το υιοθετήσετε και πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο κόπο ήθελε να κρατήσω την ονομασία του βίντεο ως έχει και να μην προσθέσω κάτι άλλο. Πραγματικά ένας από τους λόγους που λατρεύω το χειμώνα είναι που είμαι άρρωστος. Ελαφριά περίπτωση πνευμονίας φτάνοντας μέχρι 39 του ετών. Όλοι όσοι μου είπαν ότι τους αρέσει ο χειμώνας θέλω να τους πυροβολήσω, αλλά δεν θα το κάνω αυτό. Δεν είμαι τόσο καλός άνθρωπος. Απλώς θα τους μαζέψω εδώ στην βεράντα μου. Μιας και τους αρέσει ο χειμώνας, έκανα ένα τρίωρο, θα τους μοιράσω και από ένα κουτάκι σπίρτα για να ζεσταθούνε. Να δούμε για πόση ώρα ακόμα θα τους αρέσει ο χειμώνας. Χειμώνα δεν έχετε ζήσει, παιδάκια. Στην Αθήνα δεν υπάρχει χειμώνας. Υπάρχει βροχή, υπάρχει μια φορά στις χίλιες ένα χιόνι, ένα κάτι, climb mine of the line. Από εκεί που έρχομαι εγώ υπάρχει 6 μήνες μείον 20 και μισό μέτρο χιόνι. Εκεί είναι χειμώνας. Για να καταλάβετε τι σημαίνει χειμώνας, δείτε αυτό το βιντεάκι. Στις γυναίκες αρέσει ο χειμώνας γιατί δεν ξυρίζονται. Ναι, το ξέρουμε. Δεν μιλάω για σένα που έχεις κάνει λέιζερ, το ξέρω εγώ, το ξέρει όλος ο κόσμος. Αλλά πέρα από αυτό, όσες μάλλον δεν έχουν κάνει λέιζερ, αν δεν έχουν γκόμενο, κατά πάσα πιθανότητα σταματάνε να ξυρίζονται. Ο δεύτερος λόγος που αρέσει στις γυναίκες ο χειμώνας, τα 50 κιλά κρύβονται πιο εύκολα. Θα ξεκινήσουμε από το πρωί. Ξυπνάς, χτυπάει το ξυπνητήρι και βγάζεις το ποδαράκι σου έξω από το πάπλωμα για να σηκωθείς. Και η πρώτη σου σκέψη είναι όχι ρε πούστη, το ξαναβάζεις μέσα και λες «ΟΚ, σήμερα παρετούμε αυτή τη δουλειά». Δεν θες να σηκωθείς σε κανένα πούστη λόγο. Παίρνεις το πάπλωμα και αρχίζεις να κυκλοφορείς μες στο σπίτι μέχρι να φτιάξεις κάπου. Και κάποια στιγμή πρέπει να πας στο τουαλέτα. Μπορεί να μην έχει μείον έξω, αλλά η θερμοκρασία της τουαλέτας σίγουρα είναι στο μείον. Πας να κάτσεις. Ο χειμώνας κρύβει πολλά αρνητικά για εμάς τους άντρες. Όπως ας πούμε ότι εντάξει, έχουμε μάθει πλέον ότι στην Ελλάδα ο μέσος όρος στους άντρες είναι 25 πόντοι. Το χειμώνα όσο πέφτει η θερμοκρασία πέφτουν και οι πόντοι, δηλαδή 25 γίνονται 5. Εντάξει, μπορείς να πιέσεις την κομμένα και να της πεις «Κοίταξε, το καλοκαίρι μεγαλώνει». Τώρα αν έπιασε, δεν έχεις να χάσεις κάτι. Άλλο ένα θετικό για εμάς τους άντρες, ειδικά αν είμαστε σε σχέση και δηλαδή πάμε να ξαπλώσουμε έτσι μαζί, να κοιμηθούμε και έχουμε μπει κάτι το ζεστό κοπλωματάκι και λέμε «Α, ωραία, ας κοιμηθούμε λίγο». Και σου σκάνε δύο παγωμένες πατούσες, γαμώ το σπίτι μου, γαμώ τις ταχώνεις στα πόδια όπως είναι. Υπάρχουν και άλλα πράγματα. Ο χειμώνας έχει πολλά έξοδα. Καταρχάς, περισσότερα ρούχα, πλήσιματα, αυτά έχει πολλά περισσότερα έξοδα από ό,τι έχει το καλοκαίρι. Εντάξει, που αυτά τα έξοδα το καλοκαίρι είσαι σε ένα fucking πιτσόμπαρο και τα πίνεις και περνάς γαμάτα, special credits στη τσακπίδα, παρά τους που σου δώσουν αυτό,
η οποία με πίεσε στο να ασχοληθώ πάλι με κάτι παρόμοιο, όπως τότε που μου γνώρισε και για ραδιοφωνικές εκπομπές, και αυτό ήθελε της ουσίας, αλλά προσπαθώ να ασχολούμαι μόνο με αυτό, ίσως και στο μέλλον να ξανασχοληθώ και με το ραδιόφωνο. Απ' την άλλη, Αλεξία μου, όταν θα κάνω επεισόδιο για τους ανθρώπους με τους οποίους δεν μπορώ να βρω καμία συνεννόηση ποτέ μα ποτέ, και αν που στείλω εγώ, θα το αφιερώσω πάνω σου, θα το χτίσω πάνω σου, αλήθεια στο λέω. Είσαι το τέλειο υπόδειγμα γι' αυτό. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό επεισόδιο, ελπίζω να σας άρεσε, να γελάσατε. Κάντε μια εγγραφή αν θέλετε, like, share, whatever you want. Λοιπόν, τα στοιχεία επικοινωνίας είναι εδώ και για το σκυλάκι που σας έδειξα στην αρχή, αν θέλετε να το υιοθετήσετε. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου οποιαδήποτε στιγμή. Σας ευχαριστώ όλους. Να πάει να γαμηθεί ο χειμώνας. Really. Λοιπόν, φιλάκια από μένα. Τα ξαναλέμε. Γεια σας.